Καλησπέρα, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το νέο έτος. Όπως βλέπετε σήμερα είμαστε εδώ σε ένα ωραίο καφέ στην Κηφισιά. Αυτή τη φορά δεν έχω βγει να πω τα στοιχηματικά παιδιά, αν και εντάξει η δουλειά μου είναι αυτή. Έχω τη χαρά να φιλοξενώ τη Lead Scout της Norwich, μιας ομάδας Premier League. Άλλωστε νομίζω είσαι και η μοναδική Ελληνίδα γυναίκα στην Premier League. Από εδώ είναι η Μαριέλα Νησοτάκη, καλώς όρισες. Καλή χρονιά. Πες μας λίγα πράγματα για σένα. Τι είναι αυτός ο ρόλος Lead Scout, πώς αναλύεται? Είμαι στην Norwich από εδώ και 3 χρόνια περίπου. Αυτή είναι η τρίτη μου χρονιά. Ξεκίνησα ως recruitment analyst. Για να το εξηγήσω, ασχολιόμουν πάλι με το scouting, απλώς ήταν περισσότερο ανάλυση μέσω βίντεο, αρκετά στατιστικά, τα οποία τα κάνω ακόμα, αλλά περισσότερο πλέον ο ρόλος μου έχει φύγει από την ανάλυση και έχει πάει τελείως στο scouting. Πηγαίνω και βλέπω παιχνίδια, ταξιδεύω αρκετά, ως πάρα πολύ μπορώ να πω, δεν είμαι πλέον... Η δουλειά ενός scout. Ακριβώς. Οπότε αυτές σε γενικά πράγματα. Ωραία, να τα δούμε λίγο πιο γενικά, πιο αναλυτικά τα πράγματα. Η πρώτη σου επαφή που είχες με το ποδόσφαιρο ξεκίνησε από νεαρή ηλικία, να φανταστώ. Ξεκίνησα από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Εγώ δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πώς έγινε, αλλά θυμάμαι ότι πάντα είχα τεράστιο ενδιαφέρον για τα αθλήματα γενικότερα, ειδικότερα ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Και έβλεπα από το πρωί μέχρι το βράδυ ίσως και διάβαζα. Ξεκίνησα ίσως, προσπαθώ να θυμηθώ, πρέπει να ήταν 2000-2001, κάπου εκεί, που έβλεπα, άκουσα στο ραδιόφωνο. Μετά και με το Euro κιόλας. Από πριν το Euro. Ναι, όχι, μετά ένα παραπάνω και με το Euro. Σίγουρα, ναι. Σίγουρα. Έπαιξε ρόλο, πιστεύεις, οι γονείς σου? Δηλαδή οι γονείς σου έχουν κάποια σχέση με τον αθλητισμό? Η αλήθεια είναι ότι οι γονείς μου δεν ασχολούνται τόσο πολύ με το ποδόσφαιρο. Ο μπαμπάς μου έπαιζε τζούντο, ήταν αθλητής του τζούντο. Οπότε υπάρχει μια σχέση με τον αθλητισμό. Σίγουρα. Αλλά σε σχέση με το ποδόσφαιρο θυμάμαι ότι εγώ ήμουν αυτή που είπα στον μπαμπά μου να πάμε στο γήπεδο πρώτη φορά. Ο αδερφός μου ήταν περισσότερο, ο μεγαλύτερος αδερφός μου, που μαζί παίζαμε ποδόσφαιρο, παίζαμε μπάσκετ. Και σίγουρα με τράβαγε περισσότερο, χωρίς όμως να με τραβάει, να το πω έτσι, ήθελα και συνεχίζουν όμως, τώρα παρακολουθούν κανονικά. Τώρα παρακολουθούν πολύ περισσότερο, μπορώ να πω. Για να φτάσεις εκεί, σπούδασες κάτι, λογικά κάτι πάνω στον χώρο του αθλητισμού, σωστά? Τελείωσα γυμναστική ακαδημία στην Αθήνα, ΕΦΑ, με ειδικότητα στο ποδόσφαιρο, και αυτό πάλι, όχι τυχαία τελείως, αλλά ήμουν ανάμεσα. Όταν έπρεπε να επιλέξω, ήμουν ανάμεσα μπάσκετ, ποδόσφαιρο και sport management, θυμάμαι. Και επειδή στο μπάσκετ ήδη δούλευα ως προπονήτρια σε κάποιες ακαδημίες λόγω του ότι έπαιζα και ποδόσφαιρο έπαιζα, αλλά μπορώ να πω ότι έπαιζα περισσότερο μπάσκετ, είπα να επιλέξω ποδόσφαιρο, χωρίς να έχω στο μυαλό μου ότι θέλω να ασχοληθώ ή να γίνω προπονήτρια. Θα εξελιχθείς κιόλας, άλλωστε έτσι. Ήθελα να πάω να κάνω μεταπτυχιακό στο sport management, πάντα. Αλλά όταν πήρα την ειδικότητα στο ποδόσφαιρο, ξεκίνησα και έγινα προπονήτρια. Πιο focus. Ασχολήθηκα λίγο με την προπονητική στις μικρές ηλικίες για 2 χρόνια και μετά, διαβάζοντας για προπονητική, συνειδητοποίησα και ψάχνοντας για μεταπτυχιακά ότι δεν θέλω να κάνω sport management, θέλω να κάνω ανάλυση. Γιατί μου άρεσε πολύ το scouting, οπότε προσπαθούσα να βρω κάτι το οποίο είναι πιο κοντά σε αυτό για να μπορέσω να μπω στο χώρο. Οπότε πήγα στο Cardiff. Ναι, το βλέπω εδώ. Και έκανες το μεταπτυχιακό σου. Και έκανα το μεταπτυχιακό μου εκεί πάνω στο performance analysis. Και έτσι ξεκίνησα μετά από 1 χρονιά στο Cardiff, πήγα στη Swansea ως performance analyst. Πήρες το βάπτισμα του πυρός λοιπόν στην Αγγλία με τη Swansea, αλλά είπαμε ότι τα πράγματα... Ποιο ήταν το αντικείμενό σου εκεί στην ομάδα, αποκλειστικά στη Swansea? Στη Swansea ήταν λίγο απ' όλα. Ήταν ένας ρόλος καινούριος. Ήταν και η πρώτη σου εμπειρία. Ήταν και η πρώτη μου εμπειρία. Και εξωτερικού κιόλας, έτσι. Σίγουρα. Μετά το μεταπτυχιακό. Ακριβώς. Έκανα λίγο position analysis, λίγο ανάλυση του αντιπάλου, λίγο scouting, λίγο απ' όλα γενικότερα.
Οπότε ήταν. Πώς είναι να αναλύσει τον αντίπαλο, θα σταθώ εκεί. Δηλαδή δεν είναι αγχωτικό, δεν είναι λίγο ρίσκο για το ότι θα αντιμετωπίσει η ομάδα. Στη Swansea, επειδή ήμασταν μεγάλη ομάδα γενικότερα. Και το ήταν και Premier League. Και ήταν και Premier League. Εντάξει, και σίγουρα ήταν και η πρώτη μου εμπειρία. Ο υπεύθυνός μου έδινε σε μένα και σε ένα άλλο παιδί που ήμασταν καινούργιοι και μόλις είχαμε μπει κιόλας στον χώρο, μας έδινε συγκεκριμένα πράγματα. Σίγουρα δεν πέφτει όλη η πίεση σε εμάς. Σίγουρα βοηθάμε. Εντάξει, βοηθάει και ο προπονητής. Εννοείται. Οπότε δεν μπορώ να αποτείνω την πίεση εκεί πέρα. Πιο πολύ πίεση νιώθω αυτή τη στιγμή με την ευθύνη που έχω στο να κάνω σκάουτινγκ σε κάποιες συγκεκριμένες χώρες. Και να προσπαθείς να βρεις ταλέντα. Ακριβώς, παρά τότε. Και σίγουρα όσο μπαίνεις πιο πολύ στον χώρο, αυξάνονται οι αρμοδιότητες σου, αυξάνεται και η πίεση. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, και υποχρεώσεις άλλωστε. Τώρα βλέπουμε στη Μεγάλη Βρετανία και γενικά στην Αγγλία όλα τα γήπεδα, εσύ άλλως το γνωρίζεις γιατί ταξιδεύεις και για να δεις και μικρότερες κατηγορίες και αυτά, και βλέπουμε τα γήπεδα σφιχτικά γεμάτα, κάτι που δεν συμβαίνει στην Ελλάδα. Βλέπουμε αγώνες Super League και πραγματικά είναι ελλειπής από κόσμο. Γιατί πιστεύεις ότι συμβαίνει αυτό, τι διαφορετική νοοτροπία έχουν οι Άγγλοι από εμάς? Βασικά είναι όπως το είπες, νοοτροπία. Τώρα πόσο διαφορετική είναι και σε τι είναι διαφορετική. Νομίζω ότι αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το ποδόσφαιρο, ξεκινάει από την κοινωνία γενικότερα. Ναι. Από την οικογένεια, πώς το πλασάρουνε. Εντάξει, για αυτούς είναι στην κουλτούρα τους κάπως διαφορετικά σε σχέση με το πώς είναι σε εμάς. Εμείς έχουμε ίσως πιο πολύ πάθος για κάποια πράγματα, δεν λέω ότι δεν έχουν. Εμείς μπορεί να έχουμε περισσότερο πάθος για την νίκη, μπορώ να πω, ναι, παρά πάθος για το ποδόσφαιρο. Εκεί νομίζω είναι η μεγάλη διαφορά, χωρίς να λέω ότι δεν θέλουν να κερδίσουν και αυτοί, εννοείται. Απλά για αυτούς είναι ένας τρόπος, ειδικά να μιλήσουμε και για Boxing Day και όλα αυτά, είναι ένας τρόπος το οποίο το έχουν στην κουλτούρα τους, δεν εξηγείται. Ξέρεις ότι μετά τα Χριστούγεννα έχει μπάλα. Το βλέπουν από το πρωί, αλλά όχι μόνο για την Boxing Day. Όταν το μάτι είναι για παράδειγμα 3 η ώρα, θα ξυπνήσουν από το πρωί. Και το λέω και για την ώρα συγκεκριμένα που, επειδή είναι μια πόλη που. Και είναι και προάστιο άλλωστε. Ακριβώς, και είναι και μια πόλη που όλοι υποστηρίζουν την ομάδα, όλοι στην πόλη, και το γήπεδο είναι πάντα sold out, με πάρα πολλά εισιτήρια διαρκείας, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Ξεκινάνε από το πρωί. Θα πάνε έξω, θα πάνε το πρωινό τους, θα πάνε για καφέ, οτιδήποτε, και στη συνέχεια θα πάνε στο γήπεδο οικογενειακός. Οπότε αυτή είναι η διαφορά. Πριν λοιπόν φτάσεις στην Όριτς, τώρα αυτά τα τελευταία χρόνια, έχεις ένα ένα μικρό χρονικό πέρασμα, έτσι, από τον Ατρόμητο. Ναι. Όταν έμαθες ότι συζητάει η Νόριτς και ότι σου ανοίγεται μια μεγαλύτερη ευκαιρία στην καριέρα σου, ποια ήταν η αντίδρασή σου? Κοίτα, μπορώ να πω ότι ήταν δύσκολο, όσο και αν πολλοί μπορούν να πούνε ότι εντάξει, σίγουρα θα πας στο εξωτερικό πάλι, στην Όριτς ανοίγει μια πόρτα, είναι σίγουρα, και έτσι το σκέφτηκα και εγώ και τελικά αποφάσισα να πάω, και πόσο μάλλον επειδή ήταν πάνω στο σκάουτινγκ συγκεκριμένα, που εμένα αυτός ήταν ο στόχος μου και αυτό με ενδιέφερε περισσότερο. Αποφάσισα να πάω. Δεν ήταν τόσο εύκολο όσο ακούγεται αυτή τη στιγμή, και οι άνθρωποι και στον Ατρόμητο, άμα τους μιλήσεις, θα το επιβεβαιώσουν. Ωστόσο, στο τέλος σκέφτηκα ότι για μένα ήταν μια ευκαιρία την οποία ίσως να μην ξαναείχα άμα την άφηνα. Ή μπορεί και να ξαναείχα, αλλά δεν το ξέρεις αυτό. Και σκέφτηκα ότι πρέπει να πάω, και νομίζω ότι όσο και αν στον Ατρόμητο ο χρόνος που ήμουνα, οι 3-4 μήνες που ήμουνα, έμαθα πολλά πράγματα, γιατί ήταν πολύ μεγάλη εμπειρία για μένα, γιατί ταξίδευα και με την ομάδα, ήμουν και στον πάγκο, έζησα αλλιώς τον αγώνα και αλλιώς την ομάδα, ακριβώς. Και είχα πολύ καλή συνεργασία και με τον κύριο Κοργάκη και με τον κύριο Αγγελόπουλο και με τον Λουκά τον Καρδίνο και με τους ποδοσφαιριστές. Οπότε ήταν πολύ καλή εμπειρία για μένα, αλλά νομίζω ότι ως απόφαση για την εξέλιξή μου και για την καριέρα μου και για αυτό που ήθελα να κάνω, αποδείχθηκε σωστή. Η οικογένειά σου τι ρόλο έπαιξε σε αυτήν την απόφαση? Γιατί μου είπες ότι δυσκολεύτηκες, σε βοήθησαν οι δικοί σου. Ναι, η οικογένειά μου έχει παίξει ρόλο όχι μόνο στη συγκεκριμένη απόφαση, αλλά πάντα με υποστήριζε και πάντα και όταν έκανα μεταπτυχιακό με πολλούς τρόπους. Και θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό. Αλλά ακόμα και στην Όριτς πάντα είναι πολλοί γονείς οι οποίοι λένε θέλουν να κρατήσουν τα παιδιά τους πίσω. Η δική μου ήταν το ανάποδο.
Και εμένα αλλά και τα αδέρφια μου πάντα να μας υποστηρίξουν ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Οπότε και οι γονείς μου με υποστηρίξανε και μου είπαν, σίγουρα δεν μου είπαν πήγαινε ή κάτσε. Το συζητήσαμε και η απόφαση εννοείται ήταν η δική μου στο τέλος. Προφανώς. Οπότε και με στηρίζουν και τώρα που είμαι εκεί. Και πολύ καλά κάνουν. Ποδόσφαιρο και πάλι ποδόσφαιρο. Γενικά η καθημερινότητα σου περικλείεται από όλο αυτό. Τι άλλο όμως έτσι σ' αρέσει να κάνεις, τι περιλαμβάνει η καθημερινότητά σου πλην του ποδοσφαίρου? Η αλήθεια είναι πως αυτή η δουλειά είναι 24 ώρες το 24ωρο. Μ' αρέσει γενικότερα να αθλούμε. Με τον μπάσκετ κρατάς ακόμα επαφή? Μέχρι πέρσι έπαιζα μπάσκετ σε ομάδα στο Νότ. Σίγουρα το επίπεδο είναι πολύ πιο χαμηλό από ό,τι στην Ελλάδα. Αυτή είναι μια διαφορά. Μπορεί στο ποδόσφαιρο το επίπεδο να είναι ψηλότερο, αλλά στο μπάσκετ είναι πολύ χαμηλότερο στην Αγγλία. Ταξιδεύω αρκετά, οπότε... Ναι, το βλέπω εδώ. Γενικά πώς είναι όλη αυτή η εμπειρία των ταξιδιών, δηλαδή να φεύγεις από το ένα μέρος να πηγαίνεις στο άλλο συνέχεια? Δηλαδή η ζωή σου να είναι σε μια κίνηση γενικά. Επειδή είναι αυτό που ήθελα, δεν με κουράζει. Ενώ είναι κουραστικό. Ναι. Σίγουρα είναι κουραστικό γιατί νομίζω ότι τη φετινή σεζόν έχω μείνει στο Νόριτς για μία εβδομάδα συνεχόμενα, ίσως μία φορά. Και αυτή ήταν όταν γύρισα από τη Βραζιλία και πριν έρθω στην Ελλάδα για την πρωτοχρονιά. Έτσι. Πάρα πολλές πτήσεις, πάρα πολλές ώρες στο αυτοκίνητο επίσης να οδηγάς από το ένα μέρος στο άλλο. Πολλές ώρες στα γήπεδα. Σίγουρα, οπότε είσαι πολλές ώρες, είμαι αρκετές ώρες μόνη μου. Σίγουρα συναντάω και άλλους σκάουτ εκεί πέρα στα γήπεδα από άλλες ομάδες, οπότε υπάρχει μια κίνηση εκεί πέρα, αλλά εντάξει, είναι ένας τρόπος ζωής, ο οποίος βασικά είναι τρόπος ζωής, δεν είναι δουλειά. Άμα δεν μπορείς να κάνεις αυτόν τον τρόπο ζωής, τότε... Και άμα δεν αγαπάς και τη δουλειά σου άλλωστε. Ακριβώς, τότε αυτή η δουλειά δεν είναι για σένα. Αφού μιας και το ανέφερες, υπάρχει αντιπαλότητα μεταξύ των σκάουτες? Όχι ιδιαίτερη. Μεταξύ των σκάουτ δεν υπάρχει αντιπαλότητα, ίσα ίσα το ανάποδο. Και είναι πολύ σημαντικό το να βοηθάει ένας τον άλλον. Σίγουρα είναι μια δουλειά στην οποία υπάρχει confidentiality. Δεν θα πάμε στα ελληνικά. Δεν θα πάμε στα ελληνικά. Άνεση. Όχι. Πώς είναι το confidentiality στα αγγλικά, στα ελληνικά? Εμπιστοσύνη. Όχι. Αυτό. Βασικά το ότι... Ναι, εχεμήθεια μάλλον πρέπει να το πεις, εχεμήθεια μάλλον. Οπότε δεν μπορούν οι σκάουτ μεταξύ τους να τα λένε όλα. Σίγουρα αυτό όχι. Σίγουρα κρατάνε και μυστικά. Ναι, αλλά ο ένας βοηθάει τον άλλον σε πάρα πολλά πράγματα, από παιχνίδια που μπορεί να υπάρχουν και κάποιος μπορεί να μην τα ξέρει, ειδικότερα στις μικρές κατηγορίες, από πληροφορίες, από ίσως ατζέντιδες, και στατιστικά που κάποιοι μπορεί να γνωρίζουν. Δεν υπάρχει αντιπαλότητα. Την Νόριτς πώς τη βλέπεις φέτος? Είναι στην τελευταία θέση του βαθμολογικού πίνακα. Πιστεύεις έχει κάνει πολύ καλές εμφανίσεις και είναι άξιο απορίας δηλαδή πώς βρίσκεται εκεί. Πιστεύεις ότι προλαβαίνετε τη σεζόν? Είμαστε γενικότερα όλοι θετικοί στην ομάδα. Υπάρχει πολύ θετικό κλίμα και αυτό υπήρχε πάντα και είναι πολύ σημαντικό και αυτό η αλήθεια είναι ότι φτιάχνεται από ψηλά, από το board, από το sport director, από τον προπονητή, οπότε το περιβάλλον είναι θετικό. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για να δουλέψουμε και εμείς, ο staff, αλλά και οι ποδοσφαιριστές. Είμαστε θετικοί, πιστεύουμε ότι σίγουρα είναι μεγάλη εμπειρία για τους δικούς τους ποδοσφαιριστές. Η ομάδα μας είναι σχεδόν ίδια με την ομάδα που είχαμε στην Championship, ναι. Με ποδοσφαιριστές που δεν έχουν, όχι όλοι, αλλά οι περισσότεροι, εμπειρία από την Premier League, κάποιοι έχουν, για παράδειγμα ο Tim Krul. Οπότε είναι μια εμπειρία και σιγά σιγά άμα δείτε κιόλας στην πορεία βελτιωνόμαστε. Παίζουμε πολύ καλύτερα συνολικά και έχουμε καλύτερες εμφανίσεις και συνέχεια στην απόδοσή μας. Σιγά σιγά βρίσκεται τα πατήματά της. Τώρα το αν θα μας φτάσει ο χρόνος θα φανεί. Αλλά σίγουρα το πιστεύουμε. Γιατί επιλέξατε να κρατήσετε την ίδια ομάδα με πέρυσι? Δηλαδή δεν κινηθήκατε τόσο δυνατά στο μεταγραφικό παζάρι του καλοκαιριού? Εντάξει, αυτό επιλέξαμε να το κάνουμε διότι θεωρήσαμε ότι είναι σωστό και έχουμε δει και παραδείγματα άλλων ομάδων που
ξοδεύουν πάρα πολλά λεφτά και στη συνέχεια ο κορμός διαλύεται. Εμείς θεωρούσαμε ότι έχουμε ένα πολύ καλό κορμό ως ομάδα και θεωρήσαμε ότι είναι σωστό να επιβραβεύσουμε τους ποδοσφαιριστές που μας ανεβάσανε στην κατηγορία. Και ανεβήκατε και με σχετική άνεση. Και πρωταθλητές κιόλας. Ναι, άνεση, εντάξει, εξελίχθηκε ίσως με σχετική άνεση. Και θεωρήσαμε ότι έχουμε ένα πολύ καλό κορμό και ίσως με κάποιες προσθήκες η ομάδα είναι έτοιμη να παίξει στην Premier League. Τώρα τα αποτελέσματα είναι κάτι διαφορετικό, αλλά η φιλοσοφία είναι ξεκάθαρη της ομάδας. Οπότε δεν είναι ότι δεν είχαμε μεταγραφικούς τόσες μεταγραφές, ήταν ξεκάθαρη. Αποφασίσατε να κρατήσετε τον κορμό και να προχωρήσετε με αυτό. Και με κάποιες πολύ καλά κάνατε. Φέτος παρακολουθείς καθόλου την Championship? Ναι, παρακολουθώ. Πιστεύεις ποια είναι τα φαβοριά? Σίγουρα η Leeds και η West Brom. Ναι. Νομίζω ότι είναι πιο ξεκάθαρα και από πέρσι. Στα play-off πιστεύεις θα πέσουν κορμιά? Ναι, εκεί είναι λίγο δύσκολο. Brentford. Είναι λίγο δύσκολο και ίσως η Brentford, που είναι μια ομάδα η οποία θεωρώ ότι δουλεύει αρκετά σωστά τα τελευταία χρόνια και θα είναι καλό και να μπει στα play-off, αλλά βλέπουμε και ότι και η Preston είναι αρκετά ψηλά. Σιγά σιγά ανεβαίνει και η Middlesbrough. Ναι, βαίνουν ακόμα αρκετά χαμηλά, αλλά και η Bristol πάντα είναι κοντά. Ξεκάθαρα φαβορί πιστεύεις είναι νομίζω η ότι η Leeds και η West Brom θεωρώ ότι θα ανέβουν. Έχουν και μια απόσταση ασφαλείας. Ναι, θεωρώ ότι θα ανέβουν. Από Premier League σίγουρα η έκπληξη είναι η Sheffield United. Τι άλλο ξεχωρίζει φέτος? Σε ένα πολύ, αν εξαιρέσουμε το θέμα τίτλου, είναι ένα πολύ αμφίροπο πρωτάθλημα με τη United και Chelsea και Arsenal να μην τα πηγαίνουν και τόσο καλά. Ποιες νομίζεις ότι είναι φετινές εκπλήξεις? Σίγουρα η Leicester, το ότι είναι στη δεύτερη θέση και αρκετά ψηλά και θεωρώ ότι μπορεί να μείνει κιόλας στην τετράδα. Champions League βγαίνει. Έτσι όπως είναι, νομίζω η ομάδα και οι ομάδες και η φετινή Premier League έχει σίγουρα πιθανότητες να βγει στο Champions League. Βέβαια βλέπουμε ότι και η Arsenal τώρα με τον Arteta ίσως προσπαθεί να ανέβει, σίγουρα θα έχει κάνει και 2 νίκες απανωτές. Ναι, μία στο παιχνίδι, μία στο κύπελο. Θα φανεί, αλλά νομίζω ότι η Leicester σίγουρα είναι έκπληξη. Η Sheffield United είναι έκπληξη λόγω το ότι είναι αρκετά ψηλά. Δεν ξέρουμε αν θα μείνει, αλλά τη βοηθάει νομίζω και το στυλ παιχνιδιού της στο να μείνει, αλλά ναι, είναι έκπληξη. Συνέχεια ακούμε εδώ στην Ελλάδα για το VAR. Ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό? Αρχικά είσαι υπέρ ή κατά του VAR? Είμαι υπέρ γενικά της τεχνολογίας. Ακόμα και αυτό το χιλιοστό. Ότι δεν είμαι υπέρ ίσως το πώς χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή ή θεωρώ ότι είμαστε ακόμα στην αρχή, οπότε χρειάζεται κάποιος χρόνος για να βρεθεί. Ναι. Και σίγουρα και ως ομάδα έχουμε και εμείς αδικηθεί, όχι μόνο εμείς αλλά και άλλες ομάδες. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι ακόμα δεν έχει βρεθεί ο σωστός τρόπος για να χρησιμοποιηθεί, γιατί είναι ακόμα αρχή, όπως για παράδειγμα σε άλλα αθλήματα όπως το μπάσκετ, το ράγκμπι, επειδή είναι αρκετά χρόνια. Λειτουργεί καλύτερα. Έχει μπει στη ζωή. Η δουλειά σου δίνει τη δυνατότητα να παρακολουθείς παίκτες από πολλά πρωταθλήματα του κόσμου. Πολλά ταξίδια, όπως είπαμε κλπ. Έχεις ξεχωρίσει αυτή τη στιγμή ποιο θεωρείς το μεγαλύτερο ταλέντο? Δύσκολη ερώτηση. Αυτή είναι δύσκολη ερώτηση. Πολύ μεγάλο ταλέντο για μένα αυτή τη στιγμή είναι ο Gravenberch του Άγιαξ. Από πέρσι, από πρόπερσι που τον παρακολουθώ, νομίζω ότι είναι του 2002, νομίζω ότι είναι από τα μεγαλύτερα. Υπάρχει κάποια ελπίδα να το δούμε στην Αγγλία? Νομίζω σίγουρα. Μεγάλη. Μεγάλη, κάποια στιγμή. Ωραία. Πλέον, όπως βλέπουμε και την εφετινή Chelsea ανεξαρτήτου λόγου, δίνει πολλές ευκαιρίες στις ακαδημίες. Αυτό πιστεύεις βοηθάει γενικά το αγγλικό ποδόσφαιρο? Πιστεύεις ότι είναι μια λύση για όποιες ομάδες δυσκολεύονται και οικονομικά αλλά και σε άλλα θέματα να στραφούν στις ακαδημίες τους? Εντάξει, η Chelsea το έκανε αναγκαστικά λόγω σίγουρα. Είπαμε ανεξαρτήτου λόγου. Ναι. Βέβαια η Chelsea, όπως και η Arsenal, αλλά οι ακαδημίες, και το βλέπουμε, ότι οι παίχτες που έχει, τους οποίους έδινε δανεικούς, είναι ικανοί να παίξουν στην Premier League και παίζουν και όλοι μαζί και παίζει και καλά η ομάδα. Οπότε είναι ένα παράδειγμα το οποίο άμα τους δείξεις εμπιστοσύνη, μπορούν να ανταπεξέλθουν. Σίγουρα δεν είναι εύκολο πρωτάθλημα η Premier League, αλλά ακόμα και η Norwich, άμα δούμε η δικιά μας ομάδα, εμείς στηριζόμαστε αρκετά στην ακαδημίες και είναι στη φιλοσοφία μας να βάζουμε νέους ποδοσφαιριστές. Είμαστε μια ομάδα η οποία
δεν έχει από πίσω έναν δεν ξέρω, έναν Άραβα, έναν Ρώσο να βάζει λεφτά. Είμαστε self-funding ως ομάδα, οπότε στηριζόμαστε πάρα πολύ στις ακαδημίες μας, στο να αναπτύσσουμε ποδοσφαιριστές και να τους εξελίσσουμε. Και άμα δούμε και από πέρσι, Max Aarons, Jamal Lewis, Ben Godfrey, Todd Cantwell, όλοι είναι ουσιαστικά βασικοί κάνει και τρομερή χρονιά φέτος. Ουσιαστικά είναι όλοι βασικοί στην ομάδα μας. Οπότε ναι, υπάρχουν παραδείγματα. Χρειάζεται λίγο πρώτον εμπιστοσύνη και δεύτερον θάρρος και υποστήριξη και στήριξη αρκετή. Σίγουρα και να τους βοηθάς, να τους πεις μόνοι. Από ψηλά κιόλας, γιατί άμα ο προπονητής βάζει νέους ποδοσφαιριστές και ίσως τα αποτελέσματα κάνουν κάποια λάθη, γιατί οι νέοι ποδοσφαιριστές σίγουρα θα κάνουν λάθη. Φυσικά και μπορεί να μην έρθουν και τα επιθυμητά αποτελέσματα. Πρέπει λοιπόν να υπάρχει φιλοσοφία σε ολόκληρη την ομάδα και όλοι να στηρίζουν τη συγκεκριμένη φιλοσοφία, αλλιώς δεν μπορεί να λειτουργήσει. Ποιος πιστεύεις ότι είναι ο πιο ελπιδοφόρος παίκτης αυτή τη στιγμή στην Όρεξη? Στις ακαδημίες βασικά της Όρεξης. Εντάξει, ο πιο ελπιδοφόρος. Νομίζω ότι αρκετοί παίκτες έχουν κάνει φέτος διαφορά. Βλέπουμε και τον Μπουεντία που δεν ήταν από τις ακαδημίες που κάνει καλές εμφανίσεις. Ο Todd Cantwell σίγουρα έχει κάνει πολύ καλές εμφανίσεις. Είδαμε τώρα τον Άντα Μάιντα που μπήκε βασικό στο κύπελο και έκανε hat-trick. Ναι. Οπότε σίγουρα βλέπουμε ότι υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι οι επόμενοι η επόμενη γενιά να κρατήσουν για την ομάδα. Πιστεύεις ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος Έλληνας ποδοσφαιριστής, ανεξαρτήτου ηλικίας, μικρότερες ή μεγαλύτερες, που να μπορεί να σταθεί επάξια στην Premier League? Τώρα είναι δύσκολη ερώτηση αυτή, γιατί δεν έχω παρακολουθήσει τόσο πολύ την Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια. Αν μπορώ να πω κάτι σε αυτή την ερώτηση, είναι περισσότερο ότι ίσως, χωρίς να λέω ότι δεν γίνεται στη συνέχεια, αλλά νομίζω ότι για τους Έλληνες ποδοσφαιριστές το καλύτερο είναι να φύγουν όσο γρηγορότερα και μικρότεροι στα 16. Θεωρώ ότι έχουν πολύ ταλέντο. Αν καταφέρουμε να το συνδυάσουμε μαζί με τη σωστή νοοτροπία, τότε νομίζω ότι οι ποδοσφαιριστές μας μπορούν να... Τι πρέπει να δουλέψουν οι Έλληνες ποδοσφαιριστές, δηλαδή τι απαιτεί το αγγλικό ποδόσφαιρο εκεί Premier League? Νομίζω είναι ο ρυθμός. Εσύ κιόλας που ξέρεις εκ των έσω. Ο ρυθμός. Καθαρά. Ο ρυθμός. Σίγουρα υπάρχει διαφορετικός ρυθμός, προπονούμε σε άλλο ρυθμό εδώ και σε άλλο ρυθμό εκεί. Ρυθμός και νοοτροπία. Σίγουρα, θα πρέπει να μπαίνουν στο κλίμα όλοι. Άλλωστε είναι και το κορυφαίο πρωτάθλημα στον κόσμο. Βλέπουμε στην Αγγλία και στο εξωτερικό γενικότερα το γυναικείο ποδόσφαιρο ανθίζει με πολύ ραγδαίους ρυθμούς. Εδώ στην Ελλάδα δεν είναι και τόσο υψηλό το επίπεδο. Πού πιστεύεις ότι οφείλεται αυτό και ποια βάση δίνουν πλέον οι Άγγλοι στο γυναικείο ποδόσφαιρο? Η αλήθεια είναι πως όντως έχεις δίκιο. Στην Αγγλία πλέον βλέπουμε και τα γήπεδα γεμάτα. Έχουν γεμίσει και το Wembley ακόμα για το γυναικείο ποδόσφαιρο. Το προωθούν πάρα πολύ από την Αγγλική Ομοσπονδία. Οπότε αυτός είναι ένας λόγος που έχει αναπτυχθεί και σίγουρα το προωθούν και οικονομικά και το στηρίζουν και οικονομικά. Ναι. Τώρα στην Ελλάδα ίσως είναι δύσκολο να το απαντήσω, αλλά είναι μια γενικότερη... Το ποδόσφαιρο γενικότερα στην Ελλάδα... Έχει ταυτιστεί με τους άντρες? Όχι, δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Και οικονομικά δεν υπάρχουν ίσως οι ίδιοι πόροι, σίγουρα για να το στηρίξουμε. Δεν υπάρχει το ίδιο ενδιαφέρον από την Ομοσπονδία να το προωθήσει το γυναικείο ποδόσφαιρο. Βλέπουμε ότι γίνονται κάποιες ενέργειες, αλλά για μένα χρειάζεται κάτι παραπάνω και χρειάζεται κάτι το οποίο να είναι οργανωμένο. Όχι σποραδικές ενέργειες για να προωθηθεί. Οπότε νομίζω ότι είναι αυτό και οι Άγγλοι το έχουν βάλει στόχο πραγματικά. Και να το καταφέρουν και να μπει στη ζωή τους και αυτό.
Έχεις χρόνο εσύ να παρακολουθείς καθόλου γυναικείο ποδόσφαιρο? Η αλήθεια είναι πως δεν παρακολουθώ ιδιαίτερα. Όχι. Καμιά φορά, άμα τύχει, θα παρακολουθήσω σίγουρα ή άμα το δώσω τηλεόραση, το κάνω. Δεν έχω πάει στο γήπεδο μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Θέλω πολύ να πάω και θα πάω κάποια στιγμή. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχω καταφέρει. Μας είπες γενικά ότι δεν έχεις πολύ ελεύθερο χρόνο. Στον ελεύθερο σου χρόνο, έτσι, πώς αρέσει να τον περνάς, βλέπεις κάποιες ταινίες, πώς είναι ο τρόπος για διασκέδαση στην Αγγλία? Κάποιες φορές έχω αρκετό ελεύθερο χρόνο στο εξωτερικό και ελεύθερο χρόνο και στην Αγγλία. Στην Αγγλία προσπαθώ να συναντάω τους φίλους μου. Πηγαίνουμε για φαγητό συνήθως, να πάμε σινεμά. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό από την Αγγλία και ποιο από εδώ? Λογικά έχεις αλλάξει τώρα και τις συνήθειες. Από την Αγγλία νομίζω δεν έχω αγαπημένο φαγητό. Νομίζω μπορώ να πω τις γλυκοπατάτες από την Αγγλία. Από την Ελλάδα τα γεμιστά. Μάλλον. Σου λείπουν τα ελληνικά φαγητά? Μου λείπουνε, βέβαια είμαι τυχερή γιατί τρώω στην ομάδα όταν είμαι στο προπονητικό. Όταν είμαι στο εξωτερικό σίγουρα αναγκαστικά και είναι ένα κομμάτι της δουλειάς το οποίο δεν μ' αρέσει. Πρέπει να τρως αρκετά έξω. Όταν είμαι στο προπονητικό, το καλό είναι ότι τρώω το φαγητό που είναι για τους ποδοσφαιριστές, οπότε είναι πολύ καλό και υγιεινό, που είναι σημαντικό. Τώρα όταν είμαι στο εξωτερικό, ο ελεύθερος μου χρόνος είναι... Ίσως υπάρχουν φορές που μπορεί να πάω για κάποιο φαγητό με κάποιους σκάουτ. Έχεις χρόνο να δεις την πόλη και αυτά? Λίγες φορές. Λίγες φορές γιατί δεν είναι ότι μένω. Ίσως άμα μείνω για κάποιο τουρνουά είναι λίγο διαφορετικά. Για παράδειγμα τώρα στην Κολομβία θα πάω την επόμενη εβδομάδα για 10 μέρες. Εκεί μπορεί να έχεις κάποιο χρόνο γιατί μένεις για 10 μέρες στην ίδια πόλη. Αλλά όταν πηγαίνω στην Ευρώπη για παράδειγμα, μπορεί να πάω σε 3 πόλεις διαφορετικές την ίδια μέρα. Και να δω 3 παιχνίδια, οπότε δεν προλαβαίνω. Ένα μέρος έτσι που θα ξεχώριζες, που σου άρεσε πολύ? Από την Ευρώπη. Γενικά. Από την Ευρώπη πηγαίνω αρκετά στο Βέλγιο και στην Ολλανδία. Μ' αρέσει αρκετά η Μπριζ. Από την Νότια Αμερική μου άρεσε αρκετά το Μοντεβιδέο. Ποιο είναι το όνειρό σου και πού βλέπεις τη Μαριέλα σε 10 χρόνια από τώρα? Καταρχήν αυτή τη στιγμή νιώθω πολύ τυχερή και προσπαθώ να ζω την κάθε στιγμή που βρίσκομαι στο συγκεκριμένο χώρο, στη συγκεκριμένη ομάδα και στο συγκεκριμένο ρόλο. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Τον εαυτό μου και σε 10 χρόνια το βλέπω στον ίδιο χώρο. Στο ποδόσφαιρο. Σίγουρα. Τώρα, εντάξει, ο καθένας έχει φιλοδοξίες και όνειρα και σίγουρα θέλω και να εξελιχθώ και να ανέβω περισσότερο. Αλλά τη συγκεκριμένη στιγμή είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενη και εδώ που βρίσκομαι, στην Όρις, και προσπαθώ και να δουλεύω πάνω σε αυτό, που είναι πολύ σημαντικό, και να εξελίσσομαι όσο μπορώ, έτσι ώστε όταν μου δοθεί ευκαιρία και για κάτι παραπάνω να είμαι έτοιμη και να την πάρω χωρίς να βιάζομαι και βήμα-βήμα. Τι θα έλεγες στον κόσμο, στον Έλληνα φίλαθλο που του αρέσει το αγγλικό ποδόσφαιρο, τι θα τον παρότρινες? Ενώ θα τον έβαζες στην κουλτούρα την αγγλική? Κοίτα, γενικότερα, όχι μόνο για τον Έλληνα φίλαθλο, για τον Έλληνα, θεωρώ πολύ σημαντικό, για μένα μου έκανε πολύ καλό το να ζήσω στο εξωτερικό, έστω και ένα χρόνο, άμα μπορεί κάποιος να ζήσει στο εξωτερικό, νομίζω ότι κάνει πάρα πολύ καλό. Ανεξάρτητα με το άμα θα γυρίσει μετά στην Ελλάδα ή όχι. Τώρα για τον Έλληνα φίλαθλο συγκεκριμένα, εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είναι όλα καλά στην Αγγλία ή όλα κακά στην Ελλάδα, σε καμία περίπτωση. Έχουν και οι Άγγλοι τα κακά, ξέρουμε για το αλκοόλ και για τα συγκεκριμένα προβλήματα που έχουν, ακόμα και οι Άγγλοι φίλαθλοι. Το ότι ως χώρα έχουν καταφέρει να τα περιορίσουν και να έχουν μια ατμόσφαιρα στο γήπεδο που είναι πάντα γιορτινή και πάντα είναι όλοι έτσι χαρούμενοι και ζουν το ποδόσφαιρο, νομίζω ότι αυτή είναι και η συμβουλή μου στους Έλληνες φιλάθλους, ότι νομίζω ότι είναι περισσότερο πρέπει να έχουν πάθος για το άθλημα παρά πάθος για το αποτέλεσμα. Στα νέα παιδιά θα έλεγες να ακολουθήσουν αυτό που έχεις ακολουθήσει εσύ? Αν κάποιος πραγματικά αγαπάει το ποδόσφαιρο, ναι, είναι κάτι που μπορεί να τους ανοίξει? 100%. 100% και χαίρομαι και για μένα είναι πραγματικά
μπορώ να πω από τα μεγαλύτερα ίσως επιτεύγματα που έχω καταφέρει να δέχομαι μηνύματα ή τηλεφωνήματα, οτιδήποτε από παιδιά τα οποία θέλουν να ασχοληθούν και να με ρωτάνε και να μου λένε ότι είδαμε από σένα ότι το έκανες και θέλουμε και εμείς να ασχοληθούμε, και υπάρχουν και παραδείγματα παιδιών που το κάνανε, είχαν πάει στο εξωτερικό και κάνανε μεταπτυχιακό πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι και δουλεύουν ίσως ήδη τώρα στην Αγγλία ή σε κάποια άλλη χώρα, ακόμα και στην Ελλάδα. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Άμα κάτι σ' αρέσει, πρέπει να το ακολουθήσεις. Όταν σε ρωτάνε, τι τους συμβουλεύεις? Βασικά αυτό που λέω είναι ότι επειδή πάντα με ρωτάνε άμα υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος δρόμος και τι πρέπει να κάνουμε, δεν υπάρχει. Σίγουρα εγώ μπορώ να πω το δικό μου δρόμο και πώς μπήκα στο χώρο, αλλά δεν σημαίνει ότι δουλεύει για όλους ή είναι σωστός απαραίτητα. Αυτό που συμβουλεύω είναι καταρχήν ότι χρειάζεται να δουλέψεις σκληρά, πρέπει να θυσιάσεις πράγματα σίγουρα για να το κάνεις, αλλά νομίζω ότι άμα σ' αρέσει δεν το βλέπεις. Εγώ ποτέ δεν έχω δει, μία μέρα δεν θυμάμαι να έχω ξυπνήσει μία μέρα και να πω δεν μ' αρέσει, ότι πρέπει να πάω στη δουλειά, πρέπει να πάω στη δουλειά. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Τρέχεις, ταξιδεύεις, γυρνάς γύρω-γύρω. Ποια είναι η διαδικασία όμως που ακολουθείτε ώστε να έρθει ένας παίκτης που εσύ έχεις επιλέξει στην ομάδα? Σίγουρα είναι μεγάλη διαδικασία και το scouting γίνεται όλο τον χρόνο. Δεν ξεκινάμε όταν ένα μήνα πριν τη μεταγραφική ή στη μεταγραφική. Ο scout βλέπουμε παιχνίδια είτε στο βίντεο είτε live. Μπορεί να έχουμε παίχτες οι οποίοι γίνονται flagged μέσω στατιστικών, οτιδήποτε. Ο ρόλος μας είναι να τους δούμε. Στη συνέχεια, όταν βλέπουμε κάθε παιχνίδι, γράφουμε ένα report το οποίο περνάει σε ένα software που έχει η ομάδα και ένα database στη συνέχεια. Οπότε μετά υπάρχει ένα σαν grading, να το πω κάπως έτσι. Οπότε οι ποδοσφαίρες που θέλουμε να προτείνουμε παίρνουν συγκεκριμένους βαθμούς. Η τελική απόφαση είναι στον Head of Recruitment και στον Sport Director. Το καλό στην Oryx είναι ότι υπάρχει πολύ καλή επικοινωνία μεταξύ μας, οπότε δεν είναι μόνο απρόσωπο, βάζω ένα report και τελειώνει. Άμα δω κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι ένας ποδοσφαίρις ο οποίος μας ενδιαφέρει ή με ενδιαφέρει και θέλω να τον προωθήσω, για να τον προτείνω, θα πάρω τηλέφωνο κατευθείαν, θα το συζητήσουμε. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί σε πολλές ομάδες δεν υπάρχει. Οι scout βάζουν το report και τελειώνει. Είναι λίγο πιο απρόσωπο. Ακριβώς, και έτσι μπορεί και να χαθεί κιόλας, γιατί είναι ένα σύστημα το οποίο κάθε μέρα μπορεί να δέχεται 30-35 μια βάση δεδομένων. Ναι. Οπότε χάνονται κιόλας. Υπάρχει βέβαια και ένα department το οποίο δούλευα και εγώ πριν αλλάξω ρόλο, το Technical Scouting Department, στο οποίο βοηθάει στο να μην χάνονται συγκεκριμένοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν καλούς βαθμούς από τους σκάουτ. Οπότε είναι μια τέτοια διαδικασία και στη συνέχεια ακολουθείται ο παίκτης όταν ανεβαίνει, να το πω, επίπεδα. Θα παρακολουθηθεί και από τον Head of Recruitment και τον Sport Director και live, και στη συνέχεια υπάρχει απόφαση άμα θα προχωρήσουμε στη μεταγραφή, που βέβαια μετά υπάρχει και το άλλο στάδιο, γιατί έχουμε κάνει το scouting, μετά πρέπει να κάνουμε και το recruitment, που είναι να μιλήσουμε με τον ατζέντη, να έρθει σε επαφή με τον παίκτη, τις πρώτες πληροφορίες συμβόλαια με τον ατζέντη και με τα λοιπά. Οι scout προσπαθούμε να τις βρίσκουμε, δηλαδή εγώ όταν πω στον Head of Recruitment για παράδειγμα έχω αυτό το ποδοσφαιριστή, πρέπει να ξέρω και πάνω κάτω κάποιες πληροφορίες, γιατί άμα κάνει 30 εκατομμύρια, ναι, σίγουρα θα μου πει ok, αλλά δεν μπορούμε να το αγοράσουμε. Ναι, ναι. Και πόσες μέρες παίρνει όλο αυτό το διαδικαστικό? Δεν έχει συγκεκριμένες μέρες. Μπορεί κάτι να γίνει σε μια εβδομάδα. Συνήθως όμως, άμα πρέπει να δράσουμε γρήγορα, συνήθως όμως είναι ένα monitoring process, ας πούμε, μια διαδικασία που ξεκινάει από τον Ιούλιο-Αύγουστο, τέλη Ιουλίου που ξεκινάνε και τα πρώτα πρωταθλήματα, εκεί μέχρι για τη μεταγραφική του Γενάρη. Είμαστε έτοιμοι, μέχρι τον Νοέμβρη είμαστε έτοιμοι. Και μετά ξεκινάει πάλι και για το... Θέλω να μου πεις και λίγα λόγια, γιατί εμείς εδώ το ζούμε πολύ έντονα, για το deadline day. Πώς είναι, πώς το ζείτε? Η αλήθεια είναι πως πλέον
Την πρώτη μου χρονιά πήγα στην Όριτς Γενάρη του 2017, δηλαδή τώρα 3 χρόνια. Ναι, την πρώτη χρονιά, στη 31 Γενάρη που ήταν τότε, το έζησα αρκετά έντονα, μπορώ να πω. Αλλά για μένα, άμα έχεις κάνει τη δουλειά σου σωστή προεργασία, το deadline day είναι μάλλον τίποτα. Ίσως μόνο άμα έρθει κάποια πρόταση για κάποιον δικό σου ποδοσφαιριστή και πρέπει να τον αντικαταστείς, αλλά δεν μας έχει τύχει εμάς και με το καινούριο, από τότε που ήρθε το Stuart Weber και άλλαξε ολόκληρη και το scouting department, δεν μας έχει τύχει deadline day, τουλάχιστον scouting department, να πρέπει να είμαστε εκεί και από το πρωί μέχρι το βράδυ. Νομίζω έχουμε κάνει τη δουλειά μας από πριν το Γενάρη. Πας σε συγκεκριμένα παιχνίδια που σου ορίζει η ομάδα ή μπορεί να τύχει να πας και να πάρεις πρωτοβουλία και να πας και... Στη δική μας ομάδα έχουμε κάποιες χώρες. Εγώ έχω Βέλγιο, Ολλανδία, όπως είπα, και Νότια Αμερική, και το πρόγραμμα σε αυτές τις χώρες το καθορίζω μόνη μου. Σίγουρα σε συνεργασία με τον Head of Recruitment, τον Κίραν, αλλά είναι και αυτό κομμάτι της δουλειάς μου και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό, και γενικά στην Όριτς, επειδή υπάρχει αρκετή εμπιστοσύνη από γενικότερα από το Sport Director, από το Head of Recruitment, του Scouts, υπάρχει εμπιστοσύνη και σε αυτό, ότι αυτές είναι οι χώρες, είναι δικές σου, και το scouting εκεί είναι δικό σου, ανοίξει εσένα. Τέλος, θα σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Σιγά σιγά θα κλείσουμε. Ξέρω λογικά ότι δεν θα πάρω απάντηση, αλλά ποιοι είναι οι στόχοι της ομάδας για αυτή τη μεταγραφική περίοδο? Υπάρχει κάποιο όνομα που να ακούγεται? Δεν θα απαντήσω, αλλά το σίγουρο είναι ότι είμαστε έτοιμοι. Οτιδήποτε χρειαστεί η ομάδα, νομίζω στο department είμαστε έτοιμοι. Έχει ομάδα πάντως ανάγκη από παίκτες αυτή τη στιγμή? Εντάξει, νομίζω ότι όσο ψάχνεις πάντα θα βρίσκεις κάτι το οποίο μπορείς ίσως να βελτιώσεις το οτιδήποτε. Αλλά υπάρχουν πολλά πράγματα γύρω-γύρω που παίζουν ρόλο στο συγκεκριμένο. Δεν θέλουμε να σε πιέσουμε. Ήρθε η ώρα λοιπόν να κλείσουμε. Σε ευχαριστούμε πάλι για άλλη μια φορά που ήσουν εδώ μαζί μας. Σου ευχόμαστε να πραγματοποιήσεις όλα σου τα όνειρα, να συνεχίσεις να ακολουθείς τους στόχους σου. Καλή σταδιοδρομία και με το καλό να σωθεί η Νόριτς. Νομίζω αυτό είναι που θέλετε όλοι. Εμείς εδώ έχουμε ένα δώρο για σένα που ήσουν σήμερα κοντά μας. Είναι μια κούπα των ΑΕΑΠ να πίνεις το τσάι σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, λογικά θα χρειαστεί. Σίγουρα θα χρειαστεί. Χρειάζεται το τσάι. Και θέλω να σας πω τώρα που μου έδωσες και την κούπα, ότι έχω και εγώ ένα μπλουζάκι από την περσινή άνοδο της ομάδας, το οποίο είναι υπογεγραμμένο από τους ποδοσφαιριστές, και θα ήθελα να σας το δώσω έτσι ώστε να το κληρώσετε. Μεγάλη μας χαρά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το δώρο, είναι μεγάλη μας χαρά. Το μπλουζάκι θα κληρωθεί, μείνετε συντονισμένοι παιδιά. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά, καλή επιστροφή. Ευχαριστώ πολύ, καλή χρονιά.